Ψαρώνει το δεύτερο κύμα καύσωνα με ακραίες θερμοκρασίες να σημειώνονται σε όλη τη χώρα. 41 βαθμούς Κελσίου δείχνει το θερμόμετρο στην Ομόνοια και η ώρα είναι 2.30 το μεσημέρι. Έκανα ένα δροσερό μπανάκι, με δροσερός ακόμη. Τώρα αργότερα βλέπουμε. Εμείς ερχόμαστε από τη Λάρισα, οπότε το έχουμε λίγο συνηθίσει. Αλλά και η Αθήνα δεν πέφτει έξω. Δείτε το θερμικό ντρόν που έχει καταγράψει τις υψηλές θερμοκρασίες του Άλσος Βεϊκού. Όπως αποτυπώνεται από την καταγραφή, στις 9 το πρωί στην άσφαλτο η θερμοκρασία είχε ξεπεράσει τους 50 βαθμούς Κελσίου. Ακόμα και ένα γιοταχή που μπορεί να σταματήσει για λίγα λεπτά στην κίνηση μπορεί να καταγράψει θερμοκρασίες ακόμα και 75 βαθμούς Κελσίου, όπως κατέγραψε η θερμική κάμερα. Η πιο υψηλή θερμοκρασία καταγράφηκε στη Λάρισα με 43,6 βαθμούς Κελσίου. Ακολουθεί το Λευκοχώρι Φθιώτιδας, ο Μυστράς Λακωνίας, η Θήβα και η Σπάρτη. Να μην κάνουμε άσκοπες μετακινήσεις. Να προσπαθήσουμε να είμαστε σε μέρη δροσερά, χωρίς να υπάρχει έκθεση σε ψηλές θερμοκρασίες. Αψηφώντας τα σαραντάρια, πολλοί ήταν οι τουρίστες που ανέβηκαν στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. I drink a lot of water. I cover myself with a hat. It is very hot. Drink a lot of water. That was so hot that I was going to die. Συγκλονίζει η μητέρα του 46χρονου άνδρα, ο οποίος δούλευε σε μία ψυσταριά και πέθανε από θερμοπληξία στη Χαλκίδα. Ο άτυχος άνδρας άφησε την τελευταία πνοή του την ώρα που επέστρεφε στο σπίτι του από τη δουλειά του. Δούλευε σε ένα σουβλατζίδικο. Έκανε διανομή με το ποδηλατάκι του. Ήρθε από το σουβλατζίδικο και δεν καταλάβαινα. Άρχισε και μου πέταγε την μπλούζα. Δεν καταλάβαινα τι έκανε. Καλέσαμε το ασθενοφόρο, αλλά μέχρι να έρθει το παιδί μου δεν καταλάβαινε τίποτα. Έτρεμε το παιδί. Δεν επικοινωνούσε. Έβγαλε μου από το στόμα. Παρά τις επιμόνες προσπάθειες των γιατρών, ο 46χρονος δεν τα κατάφερε. Πήγαμε στο νοσοκομείο. Παθαίνει την πρώτη καρδιακή αναποπή. Και μετά το επαναφέρουμε και δεύτερη και τελείωσε. Αυτό ήταν. Δεν προλάβε τίποτα το παιδάκι μας. Έφτασε στο νοσοκομείο της Χαλκίδας στις 5 το απόγευμα, χωρίς σφιγμούς, χωρίς αναπνοή, με διεσταλμένες τις κόρες των ματιών και με 41 βαθμούς θερμοκρασία σώματος. Αναπάντητο παραμένει το ερώτημα γιατί το νοσοκομείο στην ανακοίνωσή του διαψεύδει ότι ο 46χρονος ήταν διανομέας. Ήταν ευρέως γνωστό, ο συνάδελφος δούλευε εκεί πέρα ως διανομέας, ναι, με το ποδήλατό του. Μας προξένησε μεγάλη εντύπωση το δελτίο τύπου που έβγαλε το νοσοκομείο. Ο άνθρωπος αυτός, ένας πολύ φτωχός άνθρωπος, ο οποίος χρησιμοποιούσε το ποδήλατό του για να φέρνει διάφορα θελήματα σε διάφορες επιχειρήσεις της περιοχής αυτής. Δηλαδή ως ανασφάλιστος και μη δηλωμένος εργαζόμενος. Εμείς δεν μπορούμε ακόμα να βάλουμε πρόστιμα ή να υπηρεθούμε, καθώς δεν υπάρχει επαγγελία. ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ κατηγορούν την κυβέρνηση ότι υποβάθμισε το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας, προσθέτοντας ότι ο Υπουργός Εργασίας αρκείται σε συστάσεις και παρενέσεις προς τους εργοδότες. Τον κόδωνα του κινδύνου για θερμοπληξία κρούν οι γιατροί σε ευπαθείς ομάδες και εργαζομένους που δουλεύουν σε εξωτερικούς χώρους. Από την υψηλή θερμοκρασία αισθάνονται μια δυσφορία, μπορεί να βλέπουν να έχουν μια ατονία, μπορεί να αρχίζουν να έχουν κάποιες κράμπες στα πόδια. Την Παρασκευή, τα περιστατικά με συμπτωματολογία θερμοπληξίας που διακομίστησαν σε κάποιο νοσοκομείο της Αττικής με το ΕΚΑΒ ήταν 19. Ολόκληρου του τριημέρου ήταν 39. Από νωρίς το πρωί, οι παραλίες της Αττικής και της Θεσσαλονίκης γέμισαν από κόσμο που αναζητούσε λίγη δροσιά. Ανυπόφορα, αλλά τι να κάνουμε. Καλοκαιράκι. Η απάντηση στον καύσωνα για τους Θεσσαλονικείς βρίσκεται στις κοντινές παραλίες. Εμείς βρισκόμαστε στην Αγία Τριάδα. Το θερμόμετρο έχει σκαρφαλώσει στους 35 βαθμούς. Στο σπίτι με κλιματιστικό όλη μέρα δεν γίνεται να είμαστε, οπότε ήρθαμε την παρέα μου εδώ να κάνουμε μπάνιο. Οι ειδικοί προειδοποιούν ότι σε συνθήκες καύσωνα είναι απαγορευτική η παραμονή στις παραλίες, ιδιαίτερα για τα παιδιά και τους ηλικιωμένους, από τις 12 το μεσημέρι έως τις 5 το απόγευμα.